καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε γιαούρτι. Έχω βρει πρόβιο γάλα, έτσι, βέβαια το γιαούρτι μπορείτε να το κάνετε και με αγελάδος και με κατσικίσιος, ό,τι βρείτε. Μπορείτε και ακόμα με το γάλα του σούπερ μάρκετ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. 3 λίτρα γάλα πρόβιο μου το φέρανε, πάμε να το κάνουμε γιαούρτι. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Ανακατεύουμε και θέλουμε να το φτάσουμε μέχρι σημείο βρασμού, έτσι, γύρω στους 90 με 100 βαθμούς. Να βράσει, να αρχίσει να χνίζει. Όσο περισσότερη υγρασία φύγει, τόσο περισσότερο πιο πηχτό το γιαούρτι μας. Ανακατεύουμε συνέχεια, γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει στον πάτο της κατσαρόλας. Έτσι, και περιμένουμε να έρθει βρασμός. Θέλουμε να αρχίσει να φουσκώνει. Εγώ βρήκα πρόβιο γάλα, όπως σας είπα, λόγω το τιμένο σε χωριό και μπορώ να βρω. Βέβαια, η ίδια διαδικασία ακριβώς είναι και με αγελαδινό γάλα και με κατσικίσιο και με πρόβιο. Τώρα, από ό,τι έχω δει, στα σούπερ μάρκετ υπάρχουν και τα 3 γάλατα. Το ότι εγώ έχω θερμόμετρο, αυτό δεν σημαίνει κάτι. Έτσι, θέλουμε να το φτάσουμε σε σημείο βρασμού. Έχει ζεσταθεί αρκετά το γάλα μας. Όπως βλέπετε, σκάβω με την κουτάλα μου, δηλαδή πιέζω κάτω το ξύλο, γιατί δεν θέλω να μου κολλήσει κάτω σε καμία περίπτωση. Ας είναι αντικολλητική η κατσαρόλα, δεν έχει καμία σημασία. Έτσι, θέλουμε να φτάσουμε σε σημείο να αρχίσει να φουσκώνει ή να το φτάσουμε στους 90 με 95 βαθμούς, δηλαδή να κάνουμε υψηλή παστερίωση. Θα του κλείσετε τη φωτιά, μόλις αρχίσει και φουσκώνει, θα συνεχίσουμε για λίγο το ανακάτεμα. Θα το αφήσετε έτσι 1 λεπτό επάνω στο μάτι μας, γιατί έχει θερμοκρασία. Έτσι πέφτει τώρα σιγά σιγά βέβαια, γιατί έχουμε σβήσει τη φωτιά μας. Εάν θέλετε να κρατήσετε και να σας κάνει πέτσα το γιαούρτι σας, θα το πάρετε και θα το βάλετε τώρα σε πύληνα. Εάν σας αρέσει δηλαδή και θέλετε πέτσα, θα το βάλετε τώρα σε πύληνα και θα το αφήσετε να κρυώσει στα πύληνα. Εντάξει. Σε ένα μπολ θα κρατήσουμε 2-3 κουτάλες γάλα για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τη μαγιά μας. Πάμε να γεμίσουμε και τα υπόλοιπα. Όπως βλέπετε έχει γεμίσει 2 μεγάλα πύληνα, ένα μεσαίο, ένα λίγο μικρό και εδώ έχουμε φυλάξει για να φτιάξουμε την μαγιά μας. Όπως βλέπετε ήδη έχει αρχίσει και κάνει κρούστα. Εάν δεν θέλετε να κάνετε κρούστα δεν χρειάζεται να κάνετε αυτή την κίνηση. Δηλαδή μέσα στην κατσαρόλα θα το αφήσετε να κρυώσει και στους 40-45 βαθμούς θα βάλετε τη μαγιά μας, η οποία είναι γιαούρτι, έτσι. Εγώ θα το αφήσω τώρα όπως είναι να κρυώσει, να πέσει θερμοκρασία σε φυσιολογικά επίπεδα, δηλαδή 40-45 βαθμούς, για να μπορέσω να βάλω την μαγιά μου μέσα και να γίνει γιαούρτι. Εντάξει, πιάνουμε τα πύληνα, θέλουμε να φτάσουν να είναι λίγο χλιαρά, ούτως ώστε καταλαβαίνουμε έτσι ότι έχει πέσει η θερμοκρασία. Εδώ που έχουμε κρατήσει το γάλα μας για να φτιάξουμε την μαγιά, θα βάλουμε 200 γραμμάρια, ένα κεσέ δηλαδή, γιαούρτι πρόβιο, γιατί εγώ έχω να κάνω με πρόβιο γιαούρτι. Εάν εσείς χρησιμοποιήσετε κάποιο άλλο είδος γάλακτος, κατσικίσιο ή αγελαδινό, θα πρέπει να βάλετε το ανάλογο, έτσι. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά, να διαλυθεί το γιαούρτι μέσα στο γάλα που έχουμε φυλάξει. Με ένα κουτάλι θα κόψετε εδώ πέρα λιγάκι την πετσούλα που έχει και θα προσθέσετε γιαούρτι, τη μαγιά μας. Έτσι, μην τη φοβηθείτε, βάλτε αρκετό, έτσι κι αλλιώς
για αυτή τη δουλειά το έχουμε. Θα πάει σε όλο το ανακατεύουμε λιγάκι. Μη σας φοβίζει αυτό, θα ξαναγίνει πετσούλα. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Βάζουμε από κάτω το κουτάλι και ανακατεύουμε λίγο, να πάει παντού. Αφήνουμε και κατά αυτόν τον τρόπο θα μοιράσουμε όλη τη μαγιά μας στα μπολάκια με το γιαούρτι. Δεν παίζει ρόλο η ποσότητα που θα βάλετε, έτσι. Αρκεί να μπουν 3-4 κουταλιές. Λοιπόν, κουνάμε και λίγο, σκεπάζουμε και τώρα θα το αφήσετε τουλάχιστον για 5-6 ώρες. Έτσι, αν το φτιάξετε βράδυ θα είναι ακόμα καλύτερα την επόμενη μέρα το πρωί, σκεπασμένο σε ζεστό μέρος, έτσι, κουβερτούλα. Αν μπορείτε να ρίξετε μια κουβερτούλα από πάνω θα είναι μια χαρά. Λοιπόν, 6 ώρες μετά πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Βέβαια ακόμα δεν είναι έτοιμο, έτσι, όμως βλέπετε έχει πήξει. Και εδώ έχω κρατήσει λιγάκι για να δούμε, βλέπετε, δεν είναι έτοιμο, αλλά δεν έχει σημασία, έχει σημασία ότι έχει πήξει. Έτσι, για να δοκιμάσω κιόλας. Όπου το σκοβολάει. Λοιπόν, εφόσον τώρα μας έχει πήξει, το βάζουμε στο ψυγείο και το αφήνουμε εκεί πέρα για να δημιουργηθεί η πέτσα λίγο πιο χοντρή, δηλαδή να γίνει πιο σφιχτή και γενικά το γιαούρτι μας να σφίξει. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!